2.5, 5 kilos, 50 kilo barbell, 5 kilos, 2.5, 50. Με τα όπερα ξεκινάω. Ναι. Φούλη Παπαντονίου, Gross Throwdown 2024. Good 2, Advanced Woman. Fun. Περίμενε Φούλη. Ναι ρε, το κρατήσω. Λοιπόν, κάτσε χρονίο σκεφτό Φούλη. Ένας μήπως θέλει να βάλει μουσική για τη Φούλη στο ηχείο. Και είσαι έτοιμο. Ευχαριστώ, συγχαρητήρια όλη τη Φούλη. Κάτι να μην βάζεις τα πόδια γιατί σου κόψει το ηχείο. Κοίτα μην φύγω από το πλάτο και κάνω τσάπα. Με μένα Φούλη. Έτοιμο, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πίσα. Ρυθμό, ανάσα, μπράβο. Πίσα Φούλη, ωραία. Εκεί, ένα, τέλειο, πίσα. Είσαι άψογη, πολύ καλά. Πίσα, μπράβο. Αλλά είναι καρτί, μπράβο, καρτί. Εσύ, μπράβο, πολύ καλά, 3 λεπτά είσαι. 9 λεπτά πάει, πάμε.
Τρία 50. 17, ακόμα άλλο ένα. Στο 4 μπαίνεις. Στο 4 μπαίνεις 3. 2. Πάμε. Καλή καρπή και καλή αγώνα της φύσης. Μπράβο. 3. Έτσι, φύση ψηλά. Αλλά 2. 14 κατευθείαν. Ρυθμό τώρα. Εδώ είναι το πρόγραμμα. Εδώ είναι το πρόγραμμα το μισό. Ρυθμό κατεβασμένο από το κεφάλι. Μπράβο. Ρυθμό, τέλειος ο ρυθμός. Με bounce κάτω, με το στήθος. Αυτό είναι. Μπράβο. Γιατί αυτά πρέπει να τα έχεις βάλει έξω, δεν έχει άλλο. Τα έχεις βάλει έξω. Ένα θέλω. Πού είναι τα λόγια αυτό, στήρι κάθε μέρα, γιατί γυρνάει. Εδώ. Έξω αγόρι, έξω από το βίντεο, έξω, έξω, έξω. Εδώ. Κατάλαβε. Μπράβο, φουλάρδες. Εδώ πιάνεις πολύ νηστεία. Πάμε, φουλάρα! 15. Απ' την άλλη. Πέρα στην άλλη. Πιάσε. Πιάσε, βρίσκεις ρυθμό πάνω σου. Πάμε. Πάνω βρίσκεις ρυθμό, πάνω. Πέδε, εσωτερική ευθεία. Ρυθμό, βρίσκεις συνέχεια. Καρπί. 3. Αδιάφορο για σένα, καρπί. Μπράβο, φουλάρα. 6. 7. 9, μπράβο, κράτα. 10, 2 ακόμα. 11. 12. Μπράβο. 4. 4. Πάμε, φούλ τέλειωσε. 100 που 9 πάει, 100 που 9 πάει. 6. Αλλά 6. Το παίρνω πάνω για να δω. Ρυθμό. Με πάνω δούλευε λίγο το στήθος δούλευε. Και χρειάζεται. Αυτό είναι. 9. Όλο στήθος, τέλειο. Τέλειο. Όλο στήθος τελευταία. Μπράβο. 11. Και πάμε ένα ρυθμό το 19 και τέλειωσε. 12. Σε 5, 4, 3, μην κάθεσαι, 2, 1, πάμε. Μέσα στην άση σε βρέχει την ανάσα σου. Εκεί. Φεύγεις. 1, ωραίο. Δούλευε τα κολομέρια. 2, μπράβο. 3, λέω φουλ. 4, 5, 6, ωραία, καρπί. 7, 2, 8, 1. Ωραία. Ένα πιο γρήγορο ρυθμό πάμε. Ένα τάκι πιο γρήγορα πάμε. Κυκλικό. Εκεί, κατευθείαν πάνω. Εκεί, κατευθείαν πάνω. Ωραία, 3. Πάμε φύσα. 4, ωραία, κυκλικό, πάμε. Μη σέρνεσαι. Κατευθείαν πάνω. Φύσα. 7. Άλλα 2. 8. Αλλά ένα και παίρνω από πάνω την παράγκα. Μην κάνεις τον κύκλο. Από πάνω. Πιάσε 6-3, πιάσε. Πιάσε πολύ, 6-3, ρυθμό τώρα, πάμε. Έλειωνε. Ωραία, 1. Πάμε πολύ,
κορδοπάτωμα. Τέλειο, 1. Ανέβαινε. 2. Μπράβο, ξεκόλα. Πάμε. 3. Φύσα κάτω. Με bounce πάμε. 4. Πάμε άλλα 2. Άλλο ένα και πιάσει σφαίρα. Πολύ. Έλα. Πάμε. 1. 2. Άλλο ένα και σπριτ. Πέτα. Κυκλικό. Φύγε. 1. Πάμε φουλή. Πάμε. 9-28, μπράβο. Έλα, φουλάρα.